Yeah, today we have a really successful meeting with Ethnikos Meligala, and we look in the future to work really well together in this area. And yeah, we will see how many talents we will find and what's the next project in the future. But first of all, we was really happy. It was a successful meeting, and we look forward to continue the meetings and the exercises. Με τον Εθνικό Μελιγαλά, είμαστε χαρούμενοι που έχουμε μια τέτοια συνεργασία και ελπίζουμε στο άμεσο μέλλον, εκτός από meeting και συναντήσεις, να έχουμε και ασκήσεις, να πάμε στο πρακτικό κομμάτι και να έχουμε προπονήσεις. Μέσα στο μεγάλο μας project στην Ευρώπη με 35 συνεργάτες, συλλόγους συνεργάτες, τώρα είναι και ο Εθνικός Μελιγαλά. Τον καλωσορίζουμε στο project μας και στην Techno Football και ελπίζουμε ότι εδώ θα συνεχίσουμε να δουλεύουμε μελλοντικά έτσι ώστε να δημιουργήσουμε περισσότερα πράγματα. Ελπίζουμε επίσης ότι στο μέλλον θα διοργανώσουμε εδώ κάποια φεστιβάλ ή τουρνουά ή κάποιο ποδοσφαιρικό κάμπ. Εγώ σαν πρόεδρος της ομάδας μας του Εθνικού Μελιγαλά σας καλωσορίζω εδώ στο χωριό μας. Είμαστε πολύ χαρούμενοι για αυτή τη συνεργασία που κάνουμε με την σχολή σας και την Ακαδημία σας και ευελπιστούμε από την πλευρά μας στο μέλλον να έχουμε μια επικοδομητική συνεργασία και να βρεθούμε πολλές φορές μέσα στο γήπεδο σε προπονητικές μονάδες τις οποίες θα βελτιώσουν και το σύλλογό μας αλλά και τα παιδιά μας. Good work together. No? Good. Good work. Thank you very much. Nice to meet you. Thank you very much. I hope we see you as soon as possible. Yes, exactly. Exactly.